Καλή μου φίλη, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξω σικόμελο. Είναι πετιμέζι Μιχάλη σίκου. Κυρία φίλοι και φίλες, αυτό είναι πραγματικά νέκταρ. Σικόμελο, πετιμέζι από σίκο. Και πολύ υγιεινό, Μιχάλη. Το είναι το καλύτερο, να. Νέκταρ πραγματικό, πραγματικά δηλαδή. Όποιος το γευτεί, ας έρθει να συζητήσουμε. Είναι πραγματικό νέκταρ. Είναι μέλι. Πολλά ωραίο, ρε. Μέλι. Πολλά ωραίο πράγματι, ρε μάνα μου. Πάρα πολλά ωραίο. Μέλι. Έλα φάει εσύ μια κουταλιά να δεις. Βάλε μες στον πειρασμό ο Μιχάλης. Είναι μια καραμέλα. Πράγματι, δεν είναι ωραίο που γίνεται. Δε. Είναι μέλι, Μιχάλη, δε. Πραγματικό Δε, μέλι. δε. Έχω κατακλειστεί φέτος με σίκα από φίλους και συγγενείς και έφτιαξα τα παστά μου τα σίκα. Έχω συνταγή για παστά σίκα, όπως και σικόπιτες. Έχω φτιάξει τη μαρμελάδα Του σίκου. και τώρα θα κάνουμε και το πετιμέζι. Ήδη έχω φτιάξει λίγο και θα συνεχίσουμε με τα άλλα σίκα, επειδή έχω πάρα πολλά φέτος. Είναι το καλοκαίρι του σίκου φέτος. Τα υλικά μας είναι απλά. Θέλουμε νερό που το έχουμε όλοι σπίτι μας και σίκα πολύ όρημα. Τούτα που δεν θα μπορούμε να τα βάλουμε στο τραπέζι μας, μπορούμε να κάνουμε το σικόμελο μας και Μιχάλη μου είναι φανταστικό για σαλάτες πάνω από την αναρρή, την ανάλατη, τη μυζήθρα και όπου αλλού θέλουμε. Έχει μια διαδικασία, αλλά είναι πανεύκολο. Πρώτα απ' όλα, εγώ τώρα έχω 2 κιλά σίκα όρημα. Γερά, όρημα. Γερά. Θα τα πλύνω με ζεστό νερό και θα τα αφήσω στο νερό 1-2 λεπτά, το ζεστό. Ζεστό το νερό μου. Ωραία. Θα τα πλύνω. Πάντως φίλοι μου, όσοι δοκιμάσαν το σικόμελο, εντυπωσιαστήκασαι. Πάει και θα τους βάλω Πάλι βραστό νερό. πάλι ζεστό νερό. Και θα τα αφήσεις μέσα στο νερό τώρα για 2 λεπτά. 1-2 λεπτά. Και θα συνεχίσουμε. Ωραία. Τώρα τα μετά. Συνεχίζουμε, Μιχάλη μου, τα πιάνουμε από το ζεστό το νερό. Μπορούν να βράσουν και νερό ζεστό με το βραστήρα του και να τους ρίξουν. Τούτον το πετιμέζι κάνει το πολλά η κουμέρα μου η Άννα στο λατσί. Τώρα θα τους Τώρα βάλεις, κρύο, να καχώνει, τους βάζεις κρύο νερό να τα καλύπτει. να τα καλύπτει και να έχει Επιπλέον 2 δάχτυλα. 2 δάχτυλα νερό από πάνω. Μάλιστα. Άρα να τα καλύψεις με 2-3 πόντους νερό. Πάμε. Ωραία. Εν τω μεταξύ θα χρειαστούν εδώ περίπου 1 ώρα και 1 τέταρτο. Να βράζω. Να βράζουσι. Θα το δείξουμε τώρα πάλι. Αρχίζουμε με Άναψε το γενικό. Επάθαμε το σε άλλη φορά. Ωραία. Θα τα βάλω στη φωτιά μου να βράσουσι 1 και 1 τέταρτο της ώρας. Και σκεπασμένα, η κατσαρόλα μου θα είναι σκεπασμένη. Θα αρχίσουμε με τη δυνατή φωτιά και όταν δούμε και κοχλάζει θα χαμηλώσουμε τη φωτιά, να μην μας πετάγονται. Η 1 ώρα Μιχάλη και 1 τέταρτο είναι που την ώρα που θα τα βάλω πάνω στον γκάζι. Από τώρα. Από τώρα. Πρέπει να ψηθούν, να μαλακώσουν και να μείνουν και 12 ώρες μέσα στο νερό. Και θα συνεχίσουμε αύριο. Θα χαμηλώσεις λίγο τη φωτιά. Έχει περάσει φίλες μου μισή ώρα. Θα χαμηλώσω στο μισό, έχω το στο δυνατό, θα το βάλω στο 3, στο 6, θα βάλουμε στο 3 και πάλι καλυμμένο. Και θα Φουσκώσαν τα σίκα Ναι. και ήρθε Να πιο τα- πάνω η το νερό. στάθμη του νερού. Ναι. Ναι. Όταν δούμε όμως, έχει αρκετό νερό. Ναι, Να ναι. το Μιχάλη, έχει. Έχει το νεράκι του. Δεν θα προσθέσω τώρα νερό. Αν ήθελε όμως. Αν ήθελε, θα έβαλα. Αλλά... Ζεστό. Ζεστό. Αλλά τώρα, σε αυτήν τη φάση, δεν θα βάλουμε άλλο νερό. Έχει περάσει μισή ώρα. Εγώ τα αφήνω 1 και 4. Να Και βράζουν χαμηλώνω- έτσι. Να βράζουν έτσι και χαμηλώνουμε τη φωτιά μας στο χαμηλό. Στο δυνατό, διότι να μας τεινάζει. Και να κάτσουν σιγά σιγά κάτω. Έχει περάσει. Έχει περάσει 1,5 ώρα με χαμηλή τη Φωτιά. Τα πήρα του τέλεια στο 2. Μάλιστα. Δεν χρειάζεται και Μιχάλη μου να βάλω άλλο νερό ζεστό.
έχει το νερό του. Αν δούμε όμως και λίγο Δεν καλύπτονται με νερό. θα Προσθέτεις. προσθέτω Ζεστό. ζεστό. Θα το σβήσω και θα το αφήσω σκεπασμένο Μέχρι αύριο. μέχρι αύριο. Μπορούμε να το αφήσουμε από 12 μέχρι 24 ώρες. Εγώ δεν το αφήνω μέχρι τις 24 ώρες, που τις 12 όποτε βρω Όποτε βρεις χρόνο θα το τελειώσουμε. Ωραία. Και θα το δούμε στο επόμενο στάδιο. Τώρα θα μείνει, τουλάχιστον 12 ώρες πρέπει να μείνει. Μιχάλη μου, συνεχίζουμε με το σηκώμελο μας. Έχουν περάσει 15 ώρες και τώρα θα βάλω σουρωτήρι σε μια άλλη κατσαρόλα μαζί με έναν τουρπάνι, εμείς το λέμε μπουρούκλα, και θα ρίξω μέσα τα σίκα. Για να Είναι περάσει κρύο. μόνο το ζουμί. Να περάσει μόνο το ζουμί. Και πάμε. Πολλά ωραία. Πέφτουν και σίκα μέσα. Τι θα κάνουμε με τα σίκα τώρα. Ένα λεπτό. Μπορεί να γίνουν φρουτόδερμα. Θέλεις να δοκιμάσεις. Όχι, θα δοκιμάσω. Εγώ έχω φρουτόδερμα. Ναι. Έκανα με σίκο. Ναι. Θέλεις να τα κάνεις και τούτα. Δεν ξέρω. Τώρα, φίλες μου, Α, θα τα σφίξεις και έτσι. ναι, κι άλλο, Για να μαζέψεις περισσότερο. περισσότερο. Θα χρειαστώ και τον Μιχάλη. Θα αφήσει την κάμερα. Με τούτο μπορούμε να κάνουμε φρουτόδερμα. Μπορεί να βάλεις, αν έφυγε η γλύκα του, μπορεί να βάλουμε λίγη ζαχαρίτσα ή και έτσι. Μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε για φρουτόδερμα. Να χρειαστούμε τη βοήθεια του Μιχάλη τώρα. Περίμενε. Να μου να κάνεις τώρα. Τώρα να το μεταφέρω στο γκαζί μου. Εσουρώσαμε το. Το Μιχάλη. Πάει. Το ζουμί τώρα. Είναι το ζουμί από τα σίκα. Θα ανάψεις Στη τώρα. δυνατή φωτιά Άναψες τον γκάζι στη δυνατή φωτιά. και θα αρχίσει να γίνεται το σηκώμελο μας. Α, να βράζει. Να βράζει. Θα το αφήσεις αρκετή ώρα μέχρι να εξατμιστεί για αρκετό νερό. Ναι, θα το αφήσουμε. Όταν κατεβεί η στάθμη του ζουμιού στο μισό, θα χαμηλώσω τη φωτιά μου και θα το αφήσω σιγά σιγά να γίνει μέλι, σηκώμελο. Τα σίκα που τα εστύψαμε και πήραμε και το υπόλοιπο ζουμί σε τουρπάνι και σε τρυπητό σουρωτήρι. Έχω βάλει λίγη ζαχαρίτσα διότι έφυγε όλη γλύκα και θα κάνω λίγο φρουτόδερμα. Θα το δούμε. Για να κάνουμε όμως χαμηλή φωτιά, να μην μας κολλήσει. Έχω συνταγή Μιχάλη με φρουτόδερμα. Τώρα τούτα ήταν τα 2 κιλά σίκα που εστύψαμε. Και έβαλα και 2 κουταλιές ζάχαρη. Νερό να είναι Τέλος, βάλες. όχι δεν βάλα τίποτε. Και στο τέλος θα βάλω και μια του σίκου του πάει βανίλια. Θα βάλω και μια βανίλια. Και τούτο είναι να το δώσει γλύκα. Δεν θέλει πολύ. Θα λιώσει ζαχαρίτσα, να πάρει μια βράση και τούτο. Τώρα θα το απλώσεις πάνω του, δεν θα κάνεις. Ναι, δεν ξέρω αν είναι πολύ του, αν είναι μεγάλος ο ρίσκος για λίγο του, αλλά πρέπει να είναι λεπτό για να στεκνώσει λίγο. Έχει και ωραίο ήλιο τώρα, το βάζουμε έξω με έναν ντούλι και μια χαρά. Βοηθά πολύ λιωμένο Μιχάλη. Θέλεις το φρουτόδερμα, ύστερα λιώνω το και στο πλέντερ. Με τούτα μου το βράσιμο το πολύ. Έλειωσε μόνο του τούτο, έτσι θέλει πλέντερ. Απλώθουμε τον ένα λεπτό για να στεφνώσει γρήγορα και να το φάμε. Πολλά ωφέλιμο πάντως. Από τα πολύ όρημα σίκα που μας έφεραν ο Νίκος και η Μαρία και έφερε μας και ο Άκης ο Κουπάρης με την Αντωνία. Ναι. Τι βάλες λίγο να Αυτό θόνερο. νερό για να με ευκολύνει να το απλώσω. Μια κουταλιά να θόνερο δηλαδή. Αλήφεις το κουτάλι σου μέσα. Ναι, για να μπορώ να το απλώσω εύκολα. Θα το απλώσεις να γεμίσει ο δίσκος Θα όλος. προσπαθήσω, εντάξει, όσο Όχι, να το να απλώσεις. γεμώσει, λες. Βέβαια να γεμώσει. Όσο πιο λεπτό είναι, Να στεχνώσεις και πιο γλύωρα. στεφνώνει γρήγορα. Ρίχνω τη διαδικασία Σε άλλο βίντεο. σε άλλο βίντεο, φρουτόδερμα από την Ελίζα και θα το βρείτε. Θα το διαλύσεις με το αθόνερο. Ναι. Και θα πάει στον ήλιο. Ήλιο και σκεπασμένο από πάνω για τα ενοχλητικά έντομα. Ναι. Το βράδυ το φέρνεις μέσα. Μέσα. Να μην φάει υγρασίες. Ναι, ναι. Α, βάλεις άλλη κόλλα από πάνω Ναι, να έρθει όλο το ίδιο. και ρολάρεις το. Να έρθει όλο το ίδιο. Να έχει το ίδιο μπάχος. Ναι. Έτσι κάνουμε στο φρουτόδερμα. Σε τούτον έτσι να το κάνω. Συνέχεια, Μιχάλη, κάτι σκέφτεσαι. Βελτιωνόμαστε. Ακριβώς. Ρε, Μάλιστα. Ωραία. δεν τι όμορφο. Δεν είναι ωραίο. Αχα. Α, πάει στον ήλιο. Πάει στον ήλιο. Μόλις θέλει ξάφρισμα, Τζινό, να το ξαφρίσουμε.
Για να μείνει διαυγές μέσα το σιρόπιμα. Όταν δημιουργηθεί αφρός θα τον αφαιρέσουμε. Ναι. Άλλο, Α, θα πάει στον ήλιο. ναι. Έχετε ένα ωραίο στρωτό. Ναι. Ωραία. Άρχισε να δημιουργείται αφρός. Τώρα θα έρθει η Λίζα να τον αφαιρέσει. Πήγε να πάρει το φρουτόδερμα έξω στον ήλιο. Πρέπει πρωί να κάνουμε το φρουτοδέρμα. Α, πρωί να βγαίνει στον ήλιο. Α, έχει αρκετές ώρες. Α, ήδη αφαίρεσαι τον αφρό. Αφαίρεσα λίγο, γιατί πιάμε μια φίλη. Η Λίτσα από τους η Λίτς, καπέδες. Ναι, δουλεύει στο Υπουργείο Γεωργίας και μιλούσαμε. Και σαν μιλούσαμε, αφαίρουν και λίγο αφρό. Προτιμούμε το κουτάλι, γιατί δυσκολεύουμε με το σουρωτήρι. Ήδη άρχισε και παίρνει χρώμα, Μιχάλη. Που έκαμε κι άλλο αφρό. Ναι, δεν μάζεψα τον ακόμα 3 φορές. Α, ώστε ενώ σου βγάζει αφρό, τον μαζεύεις κάθε τόσο. Ναι, Είναι η τρίτη φορά τώρα που μαζεύεις. τέταρτη. Συνεχίζουμε λοιπόν το βράσιμο. Να τα αφήσουμε ακόμα λίγο και μετά Έχει εξατμιστεί Αρκετό. αρκετό νερό. αλλά ακόμα. Έχει κατέβει λοιπόν, αλλά θα συνεχίσεις. Ναι, ναι. Η φωτιά είναι στο δυνατόν ή τη Ναι, χαμηλώσεις. όχι, προς το παρόν θα την αφήσουμε, όταν κατεβεί ακόμα λίγο στο μισό θα την χαμηλώσω και θα το αφήσω σιγά σιγά να γίνει μέλι. Να πάρει το καραμελωμένο του χρώμα. Ωραία. Ήδη άρχισε και μυρίζει. Τώρα θα το βάλω στο 3, που το 6 παίρνω το στο 3. Άρα το έχει 1 ώρα και 20 λεπτά που βράζει. Ναι. Κατέβηκε όμως, βλέπεις. Ναι, ναι. Δυσκολεύομαι και με το κουτάλι να το πιάσω. Πιάσεις τον αφρό. Ο θόρυβος τούτος είναι λίγο αποκρουστικός, αλλά Αναπόφευκτος, λαλίτσι Μαριλίζα. η εγγονή μου, ναι, η γιαγιά είναι αναπόφευκτο. Και τα αφήνουμε σιγά σιγά. Τώρα θα μείνει εδώ να συνεχίσει να βράζει ακόμη περίπου 1 ώρα και κάτι. Να δούμε, Μιχάλη, πρέπει να μας χρωματίζει το κουτάλι. Να μένει χρώμα πάνω στο κουτάλι. Να μένει χρώμα πάνω στο κουτάλι και έχει ακόμα ένα μυστικάκι. Θα το δείξουμε. Ωραία. Για να καταλάβουμε ότι έχει γίνει, έχει τελειώσει. Ναι, ναι. Να το δούμε. Βλέπεις το τυρκιό, Βίκτορ, να είναι. Ναι. Σαν το σιρόπι. Σιρόπι. Έχουν περάσει 2 ώρες. Θα το σβήσω και θα το πάρω σε ένα δίσκο που έβαλα νερό να κρυώσει. Να το ξαναβράσεις Να το δηλαδή. ξαναβράσω. Όταν κρυώσει θα το ξαναβάλω πάνω σε δυνατή φωτιά να μυρίσει καραμέλα και σβήνουμε το. Εντάξει. Τώρα θα μείνει έτσι, δαμέ, μέχρι να κρυώσει. Κρύωσε, Μιχάλη μου, και θα το βάλω σε δυνατή φωτιά τώρα. Ξανά στη φωτιά μου. Για να δούμε πόσο έμεινε. Δε πόσο λίγο έμεινε. Δεν γίνεται πολύ. Ήταν μέχρι πάνω, ήταν ως εδώ. Άρχισε Λίζα και βράζει. Να χαμηλώσεις τη φωτιά ή να την αφήσεις. Έτσι δυνατή. Ναι, ναι, δεν πρέπει να δέσει. Οπότε να περιμένεις για με μέχρι να δέσει. Ναι, τελειώμε. Βάλουμε ακόμα λίγο τα μέσα και μες στο... Αποστήρωσες την μπουκάλα στο Ναι, φούρνο. να κρυώσει να το γίνω. Να σε αφήσω και όταν πλησιάσει στο τέλος Φωνάξω. φωνάζει. 5 λεπτά που κοχλάζει, Έχει 8 λεπτά τώρα. 8 λεπτά που κοχλάζει. Ναι. Να Οπότε δεις που αφρός το είναι καφέ. Ναι, τι μου. τέλειωσε. Μυρίζει καραμέλα. Εσύ να μου πεις. Είναι καραμέλωσε. Για να δω. Έλα δεις το χρώμα του που καραμέλωσε που αφρίζει. Έλα. Έτω, να μας αφρίσει έτσι. Έτω. Βλέπεις τον αφρό του. Ναι. Να κατέβουμε. Τώρα τούτον είναι πετιμέζι. Είναι πετιμέζι, να το αφήσουμε. Σηκώμελο. Σηκώμελο. Έτω. Βλέπεις τον αφρό του. Ωραία. Θέλει 10 λεπτά περίπου. Να δούσει τώρα 1 λεπτό. Να σου πω ακρίβεια. Μυρίζεσαι εδώ. Έτω. Τελειώνει. Έτω. Ο αφρός μας έγινε καφέ καραμελωμένος. Να. Ωραία. Σημαίνει αρέσει. Α, καραμέλα. Τέλειωσε. Σηκώνεται ήδη. Έτω. Μάλιστα. Να σηκωστεί. Άμα αρχίσει να σηκώνεται, είναι έτοιμη. Οπότε τώρα θα το αφήσεις Περίπου, να κρυώσει. Να κρυώσει και θα το βάλω στα βαζάκια μου. 12 λεπτά. Πήρε 12 λεπτά. 12 λεπτά. Εντάξει. Το έκαψε τώρα που το ζούσε. Να το δούμε, Μιχάλη μου, να καραμελώσει. Ο καθένας αφρός. ανάλογα με την ποσότητα του και ανάλογα με τη φωτιά του θα περιμένει να δει τα σημάδια Όπως τα δείχνω. ακριβώς. Ένα ωραίο μέλι, δε. Λοιπόν, να κρυώσει, Μιχάλη μου, να πήξει κι άλλο. Τώρα θα το
σκεπάσεις να το αφήσεις να κρυώσει. Ναι, και να το βάλουμε στο σκέπας το, βαζάκι και μας. Θα έρθουμε μετά που θα το Πάρω στα βάλεις βαζάκια. στο δοχείο σου. Έτσι. Τι είναι, άρκεψε να τα τρώεις, Έτοιμο. έτοιμο. Όχι, θα βρω να το γυρίσω. Να μου κάνεις τώρα. Γιατί το σκέπασες έτσι, γιατί το σκέπασες. Δεν θα το σκεπάσω. Ναι, Ας το χνώσεις αύριο με την άλλη πλευρά. α, γύρισες το τώρα. Ναι. Εδώ. Δεν μπορώ να πήγαινε. Έφυγε πρωί έξω, δεν ταράσει. Μέσα σε μερικές ώρες ρε. Και φάτσι ένα κομμάτι, Το γίνω πολύ που ποτσί. τι είναι καλό. Πολλά ωραία. Να σου δω και εσένα. Να το σκεπάσουμε με το... Είναι από τα σίκα τα οποία χρησιμοποιήσαμε για να κάνουμε πετιμέζιν σικόπελο. Εκρύωσε, Μιχάλη μου, το σηκώμελο Και τώρα θα πάει, στο βαζάκι μου. μπράβο, Α, έτσι μπράβο. Βλέπεις το, πώς είναι Ναι, το ναι, χειρές το. ναι. Α. Δεν ξέρω αν γεμίσει το βαζάκι μου. Έτσι γίνεται πολύ, φίλες και φίλοι μου. Μια χαρά είσαι. Πάμε καλά. Ναι, δώσ' του. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες σικόμελο. Ναι, Πετιμέζιν, Δεν τι ωραίο. πετιμέζιν από σίκα. Απολαύστε την εμπειρία, απολαύστε το σικόμελο. Και γνήσιο, Μιχάλη, χωρίς ζάχαρη. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Φίλες μου, εγώ που είμαι εδώ κοντά μου δίνει μια ωραία μυρωδιά. Βέβαια. Εν τω μεταξύ, να μην το παριδέσουσει, διότι θα πικρίσει. Είναι όπως την καραμέλα. Θα το μαζέψουμε με τη σπατούλα. Μόλις αφρίσει έτσι καλά, Και πάρει το κάθε χρώμα. εκεί θα σταματήσω. Ναι. Πες και φίλοι μου, τούτον πόμινε. Ναι, Μιχάλη. Μιχάλη. Ναι, τι ωραίο. Θα το κεράσω στον Μιχάλη, να φω εγώ. Πάνω σε μυζίτρο. Πάνω σε μυζίτρο ανάλαδη είναι ξεχωριστό. Να το δοκιμάσεις και εσύ μαζί. Μιχάλη, τι ωραίο. Ναι. Σε μία μέρα έγινε. Έγινε διότι ήταν ο ήλιος μας δυνατός. Μυζίτρα ανάλατη μαζί με σικόμελο. Πετιμέζιν από σίκα. Πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Και το φρουτόδερμα. Έγινε ένα αυθημερό. Μπήκαν Από στο... τα ίδια σίκα που πήραμε το σικόμελο. Τούτον το φρουτόδερμα, Μιχάλη, του σίκου μπορούμε να το βάλουμε και στις σαλάτες εκείνες που κάνουμε με ρόκα, με παστόσικα, ρόκα, ρόδι. Μπορεί να το κόψεις κομματάκια. Είναι εξαιρετικό. Πολλά ωραία.